Η κυκλοφορία του Resident Evil Requiem στις 27 Φεβρουαρίου του 2026 δεν αποτελεί απλώς την προσθήκη ενός ακόμα τίτλου σε μια ιστορική σειρά, αλλά σηματοδοτεί την κορύφωση μιας ιστορίας 3 δεκαετιών που αφορούν τα γεγονότα που έλαβαν μέρος στο Raccoon City από το 1996 έως το 1998. Ως ο ένατος κύριος τίτλος του franchise, το Requiem αναλαμβάνει το τιτάνιο έργο της ενοποίησης των διαφορετικών φιλοσοφιών που χαρακτήρισαν τη σειρά από το 1996 έως σήμερα, από τον αργό μεθοδικό τρόμο των πρώτων παιχνιδιών μέχρι την καταιγιστική δράση της μέσης περίοδου και την εμβυθιστική εμπειρία πρώτου προσώπου των προσφάτων ετών. Η ιστορία του Resident Evil ξεκίνησε το 1996, όταν η Capcom παρουσίασε ένα τίτλο που θα καθόριζε τους κανόνες του survival horror. Η έμφαση στη διαχείριση περιορισμένων πόρων, η επίλυση περίπλοκων γρίφων και η συνεχής αίσθηση ευαλότητας δημιούργησαν ένα πρότυπο που παραμένει επίκαιρο. Η σειρά στην ιστορία της και στους μηχανισμούς της δεν σταμάτησε να εξελίσσεται, με το Resident Evil 2 να επεκτείνει την κλίμακα της καταστροφής στη Raccoon City και το Resident Evil 4 να φέρνει την επανάσταση με την κάμερα πάνω από τον ώμο, δίνοντας νέα πνοή στη δράση τρόμου. Μετά από μια περίοδο έντονης εστίασης στην καταιγιστική δράση με τα Resident Evil 5 και 6, η οποία απομάκρυνε μεγάλο μέρος της σκληροπυρηνικής βάσης των οπαδών της σειράς, η Capcom επέστρεψε στις ρίζες του τρόμου με το Resident Evil 7 το 2017. Η χρήση της RE Engine και η μετάβαση στην προοπτική πρώτου προσώπου επανέφεραν τον τρόμο στο προσκήνιο, μια κατεύθυνση που συνεχίστηκε με το Resident Evil Village και το εξαιρετικό Resident Evil 2 Remake. Το Resident Evil Requiem έρχεται να προσθεθεί σε αυτή τη διαδρομή, προσφέροντας μια διπλή εμπειρία. Η ιστορία του παιχνιδιού εξελίσσεται τον Οκτώβριο του 2026, σχεδόν 3 δεκαετίες μετά την καταστροφή της Raccoon City. Η πλοκή περιστρέφεται γύρω από δύο κεντρικούς χαρακτήρες, την Grace Ashcroft, μια εσωστρεφή αναλήτρια του FBI, και το θρυλικό Leon S. Kennedy, πράκτορα της DSO. Η επιλογή της Grace ως πρωταγωνίστρια συνδέει το παιχνίδι άμεσα με το Resident Evil Outbreak, καθώς είναι η κόρη της Αλίσσα Ashcroft, της δημοσιογράφου που επέζησε από το ξέσπασμα του 1998 στην πόλη της Raccoon City. Η αφήγηση ξεκινά με την Grace να ερευνά το θάνατο της μητέρας της στο ξενοδοχείο Greenwood, μια τοποθεσία που σύντομα αποδεικνύεται ότι κρύβει μυστικά που συνδέονται με το Project Elpis. Ο Leon S. Kennedy αποστέλλεται στην περιοχή για να διερευνήσει μια νέα σειρά θανάτων επιζώντων της Raccoon City, οι οποίοι φαίνεται να πεθαίνουν από μια όψιμη μορφή λίμωξης από τον ιό T-Virus. Η σύγκληση των δρόμων τους αποκαλύπτει μια συνωμοσία που εκτείνεται από τις τελευταίες ημέρες του Oswald Spencer μέχρι τις σύγχρονες δραστηριότητες της οργάνωσης The Connections. Η κεντρική σύγκρουση περιστρέφεται γύρω από τον Victor Gideon, έναν πρώην επιστήμονα της Umbrella, ο οποίος είναι παθιασμένος με την ολοκλήρωση του Project Elpis. She won't get away, you know. Dr. Gideon. So nice to finally meet you, Leon. Ενώ ο Gideon και ο συνεργάτες του Zeno πιστεύουν ότι το Elpis είναι ένα απόλυτο βιολογικό όπλο για τη μεταφορά συνείδησης και τον απόλυτο έλεγχο, η αλήθεια που ανακαλύπτει Grace
είναι πολύ πιο σύνθετη. Το Elpis στην πραγματικότητα ήταν το τελευταίο έργο του Spencer, σχεδιασμένο ως ένα καθολικό αντίδοτο για όλους τους ιούς που δημιούργησε η Umbrella, μια πράξη όψιμης μεταμέλειας που ο ίδιος εμπιστεύτηκε στην Αλίσσα Ashcroft. Η Grace Ashcroft παρουσιάζεται ως ένας χαρακτήρας άπειρος με τη δράση που παλεύει με το μετατραυματικό στρες λόγω του θανάτου της μητέρας της. Η ευαλότητά της έρχεται σε πλήρη αντίθεση με τον Λιόν, ο οποίος εμφανίζεται ως ένας έμπειρος βετεράνος που φέρει τα σημάδια των δεκαετιών αγώνα κατά της βιοτρομοκρατίας. Η δυναμική των δύο χαρακτήρων εξέλισσεται στην αρχή από την αμοιβαία δυσπιστία στη συνεργασία, καθώς επιστρέφουν στα ερείπια της Raccoon City, σε μια εγκατάσταση γνωστή ως Shark, κρυμμένη κάτω από το ορφανοτροφείο της πόλης. Το Resident Evil Requiem υιοθετεί μια προσέγγιση στο gameplay χωρίζοντας την εμπειρία σε δύο διακριτά στυλ που εναλλάσσονται ανάλογα με το χαρακτήρα που ελέγχει ο παίκτης. Με αυτή τη δομή η Capcom προσπαθεί να ικανοποιήσει τόσο τους λάτρεις του survival horror, όσο και εκείνους που προτιμούν την έντονη δράση, όπως την αποδίδει το remake του Resident Evil 4. Well, that went well. Τα πτήματα της Grace Ashcroft αποτελούν την καρδιά της προσπάθειας απόδοσης του τρόμου στο Requiem. Στο παιχνίδι ο παίκτης έχει τη δυνατότητα να επιλέξει και να εναλλάσσει την προοπτική από πρώτο σε τρίτο πρόσωπο. Ό,τι και προοπτική να επιλέξει ο παίκτης, το παιχνίδι έχει την ικανότητα να δημιουργεί μια κλειστοφοβική ατμόσφαιρα, όπου η ορατότητα είναι περιορισμένη και οι κίνδυνοι παραμονεύουν σε κάθε σκιά. Η Grace δεν τα πάει καλά με τη μάχη, γεγονός που αντικατοπτρίζεται στους μηχανισμούς της. Ξεκινά με μόλις 8 θέσεις στο inventory της, αναγκάζοντας τον παίκτη να κάνει συνεχείς επιλογές για το τι είναι απαραίτητο να κουβαλάει, αν και στην πορεία του παιχνιδιού αυτό σταματάει να είναι πρόβλημα. Η άμεση σύγκρουση είναι συχνά καταδικασμένη σε αποτυχία. Ο παίκτης
πρέπει να μελετά τις διαδρομές των εχθρών και να χρησιμοποιεί αντικείμενα όπως σπασμένα μπουκάλια για αντιπερισπασμό. Ο μοναδικός επιθετικός μηχανισμός της Grace περιλαμβάνει τη συλλογή μολυσμένου αίματος από το περιβάλλον ή από οξυδετερωμένους εχθρούς για τη δημιουργία ειδικών ενέσεων που μπορούν να σκοτώσουν τους αντιπάλους, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να χρησιμοποιεί το μολυσμένο αίμα ώστε να το συνδυάζει με άλλα υλικά και να δημιουργεί ενέσεις επέκτασης της υγείας ή άλλα χρήσιμα αντικείμενα που βοηθούν στην επιβίωση. Η αίσθηση ευαλότητας λόγω της απειρίας της ενισχύεται και από το γεγονός ότι η Grace μπορεί ακόμα και να παραπατήσει αν τρέχει για παρατεταμένο χρονικό διάστημα κατά τη διάρκεια που την κυνηγάει ένας εχθρός. Ένας μηχανισμός που προκαλεί αρκετές συζητήσεις για το ρεαλισμό του με τον τρόπο που εφαρμόζεται στο παιχνίδι. Αυτό όμως το στοιχείο προσθέτει και ένα επιπλέον στρώμα άγχους, καθώς ο παίκτης δεν μπορεί να βασίζεται αποκλειστικά στην ταχύτητα για να ξεφύγει. Αν και η προοπτική από πρώτο ή τρίτο πρόσωπο είναι προσωπική επιλογή του παίκτη, η Capcom προτείνει την προοπτική του πρώτου προσώπου στο gameplay με την Grace για την ενίσχυση της αίσθησης τρόμου. Όταν το παιχνίδι μεταφέρεται στο Λιόν, ο ρυθμός αλλάζει ριζικά. Ο Λιόν αντιπροσωπεύει την εξέλιξη της σειράς προς το action horror, προσφέροντας στους παίκτες τα εργαλεία για να αντιμετωπίσουν την απειλή κατά μέτωπο. Η προοπτική τρίτου προσώπου επιτρέπει καλύτερη επίγνωση του χώρου και έλεγχο των μαζικών επιθέσεων. Ο Λιόν χρησιμοποιεί ένα τσεκούρι μάχης το οποίο επιτρέπει το πάρει επιθέσεων, την εκτέλεση βίων μίλι κινήσεων και το άνοιγμα κλειδωμένων θυρών που η Grace δεν μπορεί να παραβιάσει. Το κλασικό σύστημα διαχείρισης τύπου βαλίτσας επιστρέφει για το Λιόν, επιτρέποντάς του να κουβαλάει ένα ευρύ φάσμα όπλων, από τον πιστόλι Alligator Snapper μέχρι καραμπίνες και χειροβομβίδες. Ο παίκτης μπορεί να αναβαθμίσει τα στατιστικά των όπλων του Λιόν, όπως η σκής, ταχύτητα επαναγέμισης και χωρητικότητα, δημιουργώντας μια αίσθηση συνεχούς ενδυνάμωσης που έρχεται σε πλήρη αντίθεση με τη στατική αδυναμία της Grace. Η εστίαση προς την έντονη δράση κατά τη διάρκεια αυτών των κεφαλαίων λειτουργεί ως ένα relief, δηλαδή μια ανακούφιση από τη συνεχής ψυχολογική πίεση που δέχεται ο παίκτης στα κεφάλαια με την Grace. Μετά από ώρες κρυφτού και απόγνωσης, η δυνατότητα να εξοντώσεις ολόκληρες ομάδες ζόμπι προσφέρει μια λυτρωτική καθαρκτική εμπειρία που προσπαθεί να διατηρεί το ενδιαφέρον του παίκτη για το gameplay συνολικά του παιχνιδιού σε υψηλά επίπεδα, χωρίς να τον εξαντλεί συναισθηματικά. Στο τεχνικό τομέα το Resident Evil Requiem αποτελεί ένα αριστούργημα. Η Unreal Engine έχει υποστεί σημαντικές βελτιώσεις, προσφέροντας μερικά από τα πιο εντυπωσιακά γραφικά στο κομμάτι του optimization και της παρουσίασης που έχουν εμφανιστεί σε video game τα τελευταία χρόνια. Οι βροχεροί δρόμοι του Greenwood με τις αντανακλάσεις των φώτων στις λακκούβες και τη λεπτομερή απόδοση της υγρασίας στα ρούχα των χαρακτήρων θέτουν υψηλό τον πύχη για την ατμοσφαιρική απεικόνηση. Τα μοντέλα του Λιόν και της Grace διαθέτουν εξαιρετική λεπτομέρεια. Η Capcom χρησιμοποίησε ένα νέο σύστημα απόδοσης μαλλιών, το Strand Based Hair System, που επιτρέπει σε κάθε τρίχα να κινείται και να αντιδρά στο φως ανεξάρτητα. Στα πτήματα της Grace, ο φωτισμός παίζει λειτουργικό ρόλο. Οι σκιές δεν είναι απλώς διακοσμητικές, αλλά κρύβουν κινδύνους, ενώ η απόδοση του φωτός από το φακό επηρεάζεται από τη σκόνη και την υγρασία στον αέρα. Το Rhodes Hills Care Center και τα ερείπια της Raccoon City είναι γεμάτα με αντικείμενα που αφηγούνται την ιστορία των τοποθεσιών. Η χρήση ψηλής ανάλυσης textures και προηγμένων shader καθιστά ακόμα και τις πιο αποτρόπαιες σκηνές gore εντυπωσιακές. Ο σχεδιασμός του ήχου είναι ίσως ο πιο υποτιμημένος αλλά κρίσιμος τομέας του Requiem. Η υποστήριξη 3D Audio επιτρέπει στους παίκτες να εντοπίζουν την ακριβή θέση των εχθρών από το τρίξιμο του πατώματος ή την ανάσα τους στο σκοτάδι.
οι ερμηνείες των ηθοποιών με τον Νίκ Αποστολίδη να επιστρέφει ως Λίον και την Άντζελα Σανταλμπάνο να δίνει ζωή στην τραυματισμένη αλλά αποφασιστική Grace προσδίδουν βάθος και συναισθηματική βαρύτητα στην εμπειρία. Όσον αφορά την απόδοση του voice-over και της σκηνοθεσίας των cutscenes του παιχνιδιού, με ευκολία μπορεί να διακρίνει κάποιος ότι πρόκειται για την καλύτερη απόδοση σε παιχνίδι Resident Evil που έχει γίνει ποτέ. Η τοποθεσία του Roadkill Care Center αποτελεί το αποκορύφωμα του τρόμου για την Grace. Ο συνδυασμός των εχθρών, όπως οι εχθροί που αντιδρούν μόνο στο φως και η συνεχής παρουσία κάποιου Stalker, δημιουργεί ένα κλίμα απόλυτης απόγνωσης και έντασης. Η σκηνή στο υπόγειο, όπου η Grace πρέπει να βρει τα joint plugs για να ενεργοποιήσει τη γεννήτρια, ενώ το The Girl την καταδιώκει στις σκιές, θεωρείται μία από τις πιο έντονες τρομακτικές στιγμές του παιχνιδιού. Για το Leon, η επιστροφή στη Raccoon City είναι μία αναμέτρηση με το παρελθόν του. Η σκηνή της καταδίωξης από ένα νέο Tyrant στους δρόμους της κατεστραμμένης πόλης συνδυάζει την κινηματογραφική δράση με τον παραδοσιακό τρόμο. Υπάρχουν πολλά σημεία που η νοσταλγία θα χτυπήσει κυριολεκτικά κόκκινο. Ο Leon ξαναεπισκέπτεται κομβικά σημεία που του θυμίζουν αναμνήσεις από την τρομακτική βραδιά του Outbreak του 1998 στο Raccoon City. It's on you now. Το gameplay της Grace είναι σχεδιασμένο για να προκαλεί εξάντληση μέσω του συνεχούς άγχους. Ο παίκτης νιώθει ανήμπορος, αναγκασμένος να κρύβεται και να μετράει κάθε σφαίρα και υλικό μέσα σε ένα προκαθορισμένο πλαίσιο που ορίζει το παιχνίδι. Η μετάβαση στο Leon προσπαθεί να λειτουργεί ως μια ανταμοιβή στο μεγαλύτερο μέρος της και φαίνεται ότι το πετυχαίνει. Ο παίκτης πλέον έχει περισσότερα μέσα να πάρει το αίμα του πίσω για τον τρόμο που υπέστη ως Grace. Η χρήση του τσεκουριού για τον αποκεφαλισμό ζόμπι ή η χρήση ενός αλυσοπρίωνου εναντίον μιας ολόκληρης ομάδας εχθρών προσφέρει μια βαθιά ικανοποίηση που εκτονώνει τη συσσωρευμένη ένταση. Αυτή η εναλλαγή προσπαθεί να αποτρέψει τον κορεσμό ψυχολογικής έντασης. Αν το παιχνίδι ήταν 20 ώρες μόνο με την Grace, θα γινόταν υπερβολικά βαρύ και θα προκαλούσε εκνευρισμό στον παίκτη. Αν ήταν μόνο με το Leon, θα έχανε την ταυτότητά του και θα τίνε το παιχνίδι πιο πολύ στη δράση. Ο συνδυασμός τους προσπαθεί να δημιουργήσει ένα αριθμό που κρατά τον παίκτη ευχάριστα. Και μετά από αυτή την προσπάθεια αντικειμενικής προσέγγισης ως προς το παιχνίδι, για αυτό το review θεωρώ ότι είναι πρέπει να συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο, γιατί θέλω να εκφράσω και κάποιες δικές μου προσωπικές απόψεις για το παιχνίδι. Τι μου άρεσε και τι δεν μου άρεσε σε κάποια πράγματα. Προσωπικά σαν Γιάννης. Βέβαια θα πω και κάποια πραγματάκια περαιτέρω, κάποιες λεπτομέρειες για το παιχνίδι, πόση ώρα θα χρειαστεί για να τερματίσει κάποιος το παιχνίδι, κάποιες λεπτομέρειες οι οποίες χρειάζεται να τις αναλύσω λίγο περισσότερο. Πάντως για να το ξεκινήσω λίγο από την αρχή. Το Resident Evil Requiem από τον τίτλο του, Requiem δεν εννοεί μόνο το Magnum που έχει ο Leon και το δίνει στην Grace και το ξαναδίνει πίσω πάλι ας πούμε στο παιχνίδι, όπως το λέει Requiem. Το Requiem έχει να κάνει σχέση και με ένα κλείσιμο κύκλου που αφορά την ιστορία και τα γεγονότα του 1998 στο Resident Evil 2 και που αφορούν κυρίως το Leon. Στο παιχνίδι ένιωσα ότι πιο πολύ έχει να κάνει σχέση ότι κλείνει αυτό το κεφάλαιο για το Leon παρά γενικά ότι προσπαθεί να μας κλείσει τα γεγονότα, την ιστορία της Raccoon City. Δηλαδή ένιωσα ότι έχει να κάνει σχέση πιο πολύ με το Leon σαν χαρακτήρα, ότι κλείνει αυτό το κεφάλαιο, προχωράμε παρακάτω.
Στο παιχνίδι μέσα, και αυτό μου ενισχύεται κυρίως γιατί ο Λίον μέσα στο παιχνίδι, ουσιαστικά το άτομο το οποίο είναι σε ενδοσυνεννόηση μαζί του και τον βοηθάει, τον υποστηρίζει, είναι η Σέριλ. Η Σέριλ είναι, ο Λίον είναι περίπου 49 χρονών, η Σέριλ είναι κοντά στα 40-41. Όταν ήταν τα γεγονότα το 1998, η Σέριλ ήταν 12 ετών, ο Λίον 20. Και για να πω και κάτι τώρα έτσι, το οποίο κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, ούτως ή άλλως μέσα στο παιχνίδι φαίνεται ότι ο Λίον είναι λόγω της έκθεσης που είχε στο T-Virus, αλλά και η Σέριλ με τα χρόνια έχουν αναπτύξει ένα στάδιο μόλυνσης του T-Virus, το οποίο τους επηρεάζει και σιγά σιγά τους σκοτώνει. Βέβαια όλα καλά πάνε στο τέλος, απλώς τι γίνεται, ότι σε κάποια στιγμή φαίνεται ότι η Σέριλ φοράει βέρα και ο Λίον φοράει βέρα, φοράνε δαχτυλίδια. Και οι εικασίες που ακούγονται στο διαδίκτυο είναι ότι η Σέριλ και ο Λίον έχουν παντρευτεί. Το κλείνουμε στα κεφάλαια. Αυτό είναι μια εικασία. Τέλος πάντων. Πάντως μέσα στο παιχνίδι, ξεκινώντας το παιχνίδι, φαίνεται ότι η Σέριλ και ο Λίον πάσχουν από αυτό το πράγμα. Και ο Λίον ψάχνει απαντήσεις. Και οι απαντήσεις που ψάχνει ο Λίον είναι και για τη Σέριλ. Έτσι. Υπάρχει ένας κοινός στόχος. Τώρα, μου άρεσε πάρα πολύ η σύνδεση της Grace, δηλαδή ο χαρακτήρας της Grace μου αρέσει που είναι συνδεδεμένος με την Alissa Ashcroft, που έχει σχέση με τα γεγονότα του 1998 στο Raccoon City και με το παιχνίδι του Outbreak, έτσι. Υπάρχει μια πολύ ωραία παλέτα χαρακτήρων από το Outbreak. Υπάρχουν άλλοι δύο χαρακτήρες, ας πούμε, που μπορεί να ξεχωρίσει κάποιος. Όπως και να έχει όμως, επαναλαμβάνω, έτσι όπως μεταχειρίστηκαν την ιστορία, πιο πολύ έχει να κάνει σχέση ότι κλείνει ένα κεφάλαιο για το Λιόν και τη Σέριλ, ας πούμε, παρά ότι ξεμπερδεύουμε με την ιστορία του Raccoon City. Και τι εννοώ ξεμπερδεύουμε, ότι δεν δώσαν τόσο πολύ έμφαση να κλείσουν τελείως τα γεγονότα και να συσχετίσουν τα γεγονότα και να εξηγήσουν κάποιες πτυχές οι οποίες έμεναν αναπάντητες, κάποια ερωτήματα που έμεναν αναπάντητα για το τι έγινε το 1998 συνολικά. Και αυτό φαίνεται ότι όταν τερματίζεις το παιχνίδι, ουσιαστικά προσπαθεί να σου δώσει απαντήσεις μέσα από ένα 60 σέλιδο, το οποίο σου λέει τις φάσεις των γεγονότων που αφορά το Raccoon City και τα λοιπά μέχρι το τέλος. Και το κλείνει έτσι. Άρα για μένα είναι πιο πολύ έχει να κάνει σχέση με το χαρακτήρα των Λιών, ότι κλείνει ένα κεφάλαιο, τέλος και προχωράμε. Το άλλο πάλι. Κάτι που με ενόχλησε. Ο Hank, αν και δεν είναι main χαρακτήρα στον οποίο έχουμε παίξει σε Resident Evil παιχνίδια, ο Hank το συναντήσαμε στο Resident Evil 2 το πρώτο, που ήταν σαν mini game μέσα στο παιχνίδι, αφού τερμάτισες το παιχνίδι και σου ξεκλείδωνε αυτό το mini game και ουσιαστικά έχεις να κάνεις με ένα χαρακτήρα ο οποίος έπρεπε να κάνει retrieve τον ιό από την Umbrella και να το μεταφέρεις. Και ουσιαστικά προσπαθείς να επιβιώσεις. Είναι κάτι σαν mercenaries mode, ας πούμε, τότε στο Resident Evil 2. Ο Hank ξαναεμφανίζεται στο Resident Evil 2 Remake και σε κάποια mini games σε άλλα παιχνίδια της Capcom που έχουν σχέση με το Resident Evil. Ο Hank για μένα είναι από τους πιο ενδιαφέρον χαρακτήρες, γιατί είναι ο strict επαγγελματίας μισθοφόρος, ας πούμε, που πάει να κάνει κάτι, ας πούμε, το οποίο είναι πάρα πολύ ικανός και τα λοιπά, και είναι άγνωστο το παρελθόν του. Ακούγονται μόνο εικασίες, είναι ένας μυστηριώδης χαρακτήρας. Αλλά σου κινεί το ενδιαφέρον μέσα στον κόσμο, στο franchise του Resident Evil με κάποιο τρόπο περίεργο. Στο παιχνίδι φαίνεται ότι ο Leon συναντά κάποιο χαρακτήρα που μοιάζει πάρα πολύ με το Hank, γιατί και η φωνή που έχει ο χαρακτήρας ο συγκεκριμένος είναι η ίδια φωνή που χρησιμοποιούν και στο Resident Evil 2 το remake, στο αντίστοιχο mode που έχουν mini game που παίρνει στο Hank. Επίσης, ο συγκεκριμένος χαρακτήρας που αντιμετωπίζει ο Leon έχει και τη signature κίνηση που έχει ο Hank, που έρχεται από πίσω και προσπαθεί να σου καρυδώσει το λαιμό, το κεφάλι. Θα με στεναχωρούσε αφάνταστα εάν μάθω ότι αυτός είναι ο Hank και ότι όντως τον έχει σκοτώσει ο Leon. Βέβαια, ακούγονται διάφορα σενάρια ότι ίσως δεν έχει πεθάνει και τα λοιπά και. Πάντως θα μπορούσε να έχει φτιάξει ένα πολύ ωραίο Revelations παιχνίδι
με έναν φοβερό αντιήρωα που ονομάζεται Hank, η Capcom. Υπάρχει πολλοί κόσμος που θα ήθελε να παίξει ένα main παιχνίδι με πρωταγωνιστή το Hank. Βέβαια, σε αυτή την περίπτωση θα χρειαστεί να φτιάξουν πάρα πολύ την ιστορία του, το background του Hank. Αλλά όπως και να έχει, εάν όντως είναι ο Hank, μιλάμε για έναν άνθρωπο, αν μιλάμε για ότι είναι όντως ο Hank αυτός που αντιμετωπίζει ο Leon στο Requiem, μιλάμε για έναν άνθρωπο που είναι πλέον 60 χρονών. Έτσι. Τώρα τι να πω. Μακάρι να ζει ακόμα ο Hank και να τον αξιοποιήσουν με ένα καλύτερο τρόπο. Το άλλο πάλι. Περίμενα όταν πέρναγε στο RPD, στην κατάσταση που το συναντά ο Leon και γίνεται εκεί το fan service και έρχονται και αναμνήσεις του Leon, εκεί περίμενα λίγο ότι θα με πήγαινε πίσω θα είχαμε και τα μισοκατεστραμμένα εργαστήρια της Umbrella, αλλά υποτίθεται ότι έχουν καταστραφεί όλος καιρός αυτά τώρα και μας πάει σε κάποια άλλα εργαστήρια, τα ARC, ονομάζεται ARC, το οποίο βρίσκεται κάτω από το φανατροφείο της πόλης. Σαν δομή, σαν εργαστήρια κτλ, παιδιά, μου άρεσε πιο πολύ η εκδοχή που είχαμε με τα εργαστήρια της Umbrella στο Resident Evil 2 το remake. Είχε κάποια εντυπωσιακά πράγματα, σαν χάρτη, σαν σκηνικό, σαν σχεδίαση, είχε κάποια ιδιαίτερα πράγματα τα οποία μου άρεσαν, αλλά σαν δομή και τρόπο που κινόντουσαν μέσα στα εργαστήρια, τα εργαστήρια της Umbrella ήταν ανώτερα. Λεπτομέρειες όμως, είναι υποκειμενικά όλα αυτά, δεν είναι κάτι το οποίο μου χάλασε την εμπειρία, απλά είναι υποδιέστερα όμως σε σχέση με αυτό που παίζει στο Resident Evil 2 το remake. Όχι όμως ότι δεν είναι καλά, έτσι. Όσον αφορά γενικά τους χάρτες του παιχνιδιού, δηλαδή κακά τα ψέματα όταν παίζουμε ένα Resident Evil παιχνίδι, το κλειδί της όλης υπόθεσης, ο μεγαλύτερος γρίφος είναι ο χάρτης. Προσπαθείς να ξεκλειδώσεις το χάρτη. Εξαιρουμένου της περίπτωσης όταν μιλάμε για Resident Evil 5, 4 και 6. Έτσι, τα οποία είναι action oriented, συνεπώς δεν λειτουργούν με αυτή τη βάση. Είναι πιο linear. Αν και έχουν κάποιο backtracking. Πολύ λίγο όμως. Εδώ σε αυτή την περίπτωση πρέπει να πω ότι η Capcom πραγματικά έχει δώσει ρέστα στο Requiem. Ο χάρτης του Road Hills Chronic Care Center είναι μεγάλη υπόθεση, παιδιά, αυτό που θα πω. Είναι ίσως από τους καλύτερους χάρτες, μέσα στους τρεις καλύτερους χάρτες που έχω δει σε παιχνίδι Resident Evil. Σαν χάρτης, δηλαδή η έννοια της λογικής ότι έχουμε ένα χάρτη ο οποίος είναι το μυστήριο. Πρέπει να ξεκλειδώσεις τις πόρτες, να βρεις τα αντικείμενα και να φύγεις, να διαφύγεις, ας πούμε, ή να λύσεις το μυστήριο. Είναι από τους καλύτερους χάρτες που έχω δει σε θέμα design, με περάσματα, shortcuts κτλ. Και όχι μόνο υπό αυτή την έννοια, αλλά και από την έννοια ότι όλα είχαν μια λογική. Δηλαδή, εκεί που έπρεπε να είναι το εργαστήριο, είχε λογική να είναι εκεί το εργαστήριο. Εκεί που είχε τα κρεβάτια με τους ασθενείς, είχε λογική να είναι εκεί τα κρεβάτια με τους ασθενείς. Εκεί που είχε τον σανσέρ, είχε λογική. Δηλαδή, άνετα θα μπορούσε να είναι ένα κανονικό κτίριο, το οποίο το επισκέπτεται κάποιος. Δηλαδή, είχαν δώσει δηλαδή, η λειτουργικότητά του στο gameplay ήταν απίστευτη, αλλά είχε και μια λογική στην πραγματικότητα. Εκεί που ήταν η τραπεζαρία, που ήταν η κουζίνα, έτσι. Τι έγινε όμως? Σαφώς, επειδή έχουμε να κάνουμε με δύο gameplay τα οποία συμβαίνουν στον ίδιο χώρο, δεν μπορούσαν να εκμεταλλευτούν το χάρτη όπως τον εκμεταλλευόσουν στο Resident Evil 1, ας πούμε, ή στο Resident Evil 2 Remake. Αναγκαστικά έπρεπε η πολυπλοκότητα που υπήρχε σε αυτά τα παιχνίδια να τη μειώσουν για το Requiem, γιατί είχες να κάνεις και με το gameplay του Leon. Δηλαδή εκεί που παίζεις με την Grace δεν μπορούσες να κάνεις backtracking όπως γινόταν στο Resident Evil 2 Remake ή να γεμίσεις το χάρτη με αντικείμενα, γιατί δεν είχες να κάνεις με ένα χαρακτήρα, είχες να κάνεις με δύο χαρακτήρες οι οποίοι κινούνται στον ίδιο χώρο και ενώνονται σε κοινά σημεία για να τρέξουν τα γεγονότα και να προχωρήσει η ιστορία. Συνεπώς, επειδή έχω ακούσει διάφορα στο διαδίκτυο ότι είναι ο χάρτης δεν έχει αυτή την πολυπλοκότητα, ναι μεν δεν έχει την ίδια πολυπλοκότητα όσον αφορά το τι κάνεις, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι έχουν φτιάξει ένα χάρτη τον οποίο δουλεύεις δύο χαρακτήρες
που περνάνε από διαφορετικά σημεία και πρέπει να ενωθούν σε ένα κοινό σημείο, αναδιαστήματα, για να τρέξει ιστορία. Και εδώ έχουν κάνει μαεστρία στην Capcom. Κυριολεκτικά μαεστρία στο σχεδιασμό επιπέδων. Αν με ρωτάτε ιεραρχικά ποιος είναι ο καλύτερος χάρτης, νούμερο 1 για μένα είναι ο χάρτης και η σειρά που έχει και ξεκλειδώνει και προχωρά σε σημεία όπως είναι ο νούμερο 1 είναι το Resident Evil 1, το remake του 2002 στο GameCube που έχει κυκλοφορήσει, και δεύτερος είναι ο χάρτης του Resident Evil 2 remake που κυκλοφόρησε το 2019, και τρίτος είναι του Resident Evil Requiem και συγκεκριμένα το Roach Hill Chronic Center. Εκπληκτικός χάρτης. Τώρα, για κάποιους μπορεί να είναι καλύτερος από αυτά τα δύο που προανέφερα. Εγώ τα βάζω με αυτή τη σειρά ή τα βάζω στα 3 καλύτερα. Δηλαδή δεν έχω ξαναδεί τόσο άρτιο σχεδιασμό με τον τρόπο που λειτουργούν τα επίπεδα. Επαναλαμβάνω όμως ότι αναγκαστικά η πολυπλοκότητα αυτού με τον τρόπο που διαχειριστήκαν το συγκεκριμένο map δεν μπορεί να έχει την πολυπλοκότητα όπως του ένα Resident Evil 1 ή του Resident Evil 2. Γιατί? Για τον απλούστατο λόγο ότι έχεις να κάνεις με 2 χαρακτήρες, δεν έχεις να κάνεις με 2 διαφορετικά campaign, έχεις να κάνεις με 2 διαφορετικούς χαρακτήρες στο ίδιο campaign. Άρα πρέπει να χωρίσεις το χώρο αναγκαστικά. Και δεδομένου ότι ο Λιόν είναι πιο άξιο, δεν θα χρειαστείς και πολλούς γρίφους, έτσι. Φεύγει και αυτό από τη μέση. Πάμε τώρα στο κομμάτι, εννοείται ότι στις μετέπειτα περιοχές, ακολουθεί τη ίδια λογική, έτσι. Δηλαδή μου άρεσαν και τα επίπεδα του Λιόν, που μετά παίζουμε με Λιόν, ας πούμε, στο Raccoon City. Μου άρεσαν και τα σημεία της Grace, αλλά να πω την αλήθεια, από τη μέση του παιχνιδιού και μετά άρχισα να ευχαριστούμε πάρα πολύ το gameplay με το Leon, αν και ήταν πιο action oriented. Και ο λόγος είναι γιατί όταν είσαι στη Raccoon City νιώθεις, ρε παιδί μου, ότι αυτό το κομμάτι ανήκει στο Leon. Είναι καθαρά το συναισθηματικό κομμάτι. Το gameplay του Leon είναι μια μίξη μεταξύ Resident Evil 4 με πιο δουλεμένους στους μηχανισμούς. Δηλαδή νιώθεις ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη ελευθερία στους μηχανισμούς. Είναι μεγάλη υπόθεση που βάλαν το μηχανισμό με το τσεκούρι, με το Leon. Και το αξιοποίησανε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή για Resident Evil το αξιοποίησαν το τσεκούρι εξαιρετικά σαν μηχανισμό. Αυτό είναι ο λίγης. Πάμε στα mini bosses τώρα. Τα mini bosses έχουν αυτή την κλασική, γιατί συναντάς διάφορα mini bosses στην πορεία. Το κομμάτι το βαρύ, η Grace δεν έχει τέτοιου είδους mini bosses, λειτουργεί διαφορετικά το gameplay της. Ο Leon έχει να κάνει κυρίως με mini bosses, τα οποία τα αντιμετωπίζει κατά μέτωπο. Θα έλεγα ότι ούτε ζέστη ούτε κρύο, κλασικά bosses, ας πούμε, όπως συναντάμε στο Resident Evil. Ωραία η μάχη με τον Mr. X, ο οποίος γίνεται Tyrant μετά και τον αντιμετωπίζουμε στο Raccoon City, στους δρόμους του διαλυμένου Raccoon City. Ωραία προσθήκη αυτή, αλλά δεν είναι δύσκολα ούτε εύκολα. Είναι κλασικά bosses Resident Evil, τα οποία είναι διασκεδαστικά, έτσι, γιατί αυτό περιμένω από ένα Resident Evil, να έχει διασκεδαστικά bosses. Το τελικό boss δεν μου άρεσε. Περίμενα μια πιο προσγειωμένη κατάσταση. Στο τέλος κατέληξε σε αυτό που κάνει και στα υπόλοιπα παιχνίδια, που ξαφνικά μεταλλάσσεται κάτι και γίνεται κάτι τεράστιο μεγάλο. Δεν μου άρεσε, περίμενα μια καλύτερη προσέγγιση, ας πούμε. Με πιο ανεπτυγμένους μηχανισμούς αυτή τη φορά ο Leon θα μπορούσε να είχαμε ένα καλύτερο boss στο τέλος. Προτίμησαν να κάνουν αυτό. Κλασικά πράγματα για Resident Evil, δεν τρέχει τίποτα ούτε ζέστη ούτε κρύο. Ο τερματισμός, το story πως ξεδιπλώνεται. Περίμενα να μου δώσει περισσότερες απαντήσεις και να μου κάνει reference σε πιο πολλά πράγματα. Βέβαια ήδη οι developers έχουν πει ότι θέλουν να κάνουν extended story, ήδη προετοιμάζουν, μιλάνε για 2 DLC, τα οποία θα έρθουν το ένα μετά το άλλο. Από ό,τι καταλαβαίνω, το ένα DLC θα έχει να κάνει σχέση με το κοριτσάκι την Emily. Ελπίζω
το άλλο DLC να έχει να κάνει με να δίνει κάποιες απαντήσεις σε κάποια άλλα πράγματα στο story του Raccoon City. Δηλαδή να μας πιάνει καλύτερα λίγο, να μας κλείνει καλύτερα λίγο την ιστορία. Τώρα πάμε λίγο στα gameplay. Να πούμε ότι το gameplay επί της ουσίας της Grace είναι η κλασική προσέγγιση Resident Evil. Έχουμε item boxes στα save point και γραφομηχανή για την Grace. Αποθηκεύει πράγματα και τα βρίσκει στο επόμενο save point, ας πούμε, η Grace. Ο Leon δεν συμβαίνει αυτό, έχει τη λογική του Resident Evil 4, δηλαδή έχει κάποια boxes τα οποία πατάς όταν πάει στο Raccoon City, επιστρέφει στο Raccoon City και βρίσκει ένα σημείο το οποίο είναι σαν μικρή βάση του BSAA, να το πω έτσι. Είναι η ομάδα η οποία ήταν και ο Chris Redfield εκεί. Συναντάει αυτό το καταβλισμό, ας πούμε, και εκεί πέρα υπάρχουν κάποια item boxes που βρίσκει εκεί ένα βραχιολάκι και ουσιαστικά μετά όσο πολεμάς μαζεύεις combat data και αυτά τα χρησιμοποιείς σαν χρήματα, το πούμε έτσι, και πας σε ένα κουτί εκεί πέρα που έχει στα save point του Leon και ουσιαστικά αναβαθμίζεις τα όπλα σου κτλ. Δεν έχει να αποθηκεύσεις όπλα, πουλάς, αγοράζεις, με λίγα λόγια αναβαθμίζεις. Αυτό το πράγμα γίνεται. Και οι δύο χαρακτήρες έχουν crafting system με διαφορετικά πράγματα βέβαια. Η Grace έχει αυτό το infected blood, το οποίο με φάνηκε περίεργο, γιατί πώς παίρνεις infected blood, ας πούμε, και φτιάχνεις σφαίρες, αλλά δουλεύει όμως, είναι λειτουργικό. Και μάλιστα στα σημεία στο χάρτη σου δείχνει και από εκεί που περνάς που έχει για να συλλέξεις και φτιάχνεις διάφορα σημαντικά αντικείμενα. Για το Leon ισχύει διαφορετικό πράγμα, gunpowder μαζεύεις, φτιάχνεις σφαίρες, πυρομαχικά κτλ. Ή μαζεύεις herbs και φτιάχνεις med injectors για την υγεία. Χρειάζεται να πω ότι το gameplay της Grace έχει μεγάλη ένταση στο πρώτο run. Δηλαδή αν αποφασίσει κάποιος να το παίξει modern classic, πρέπει να φτιάχνεις και τα end ribbons, δηλαδή τα επίπεδα δυσκολίας ουσιαστικά αυτή τη στιγμή είναι casual, modern classic, και όταν τερματίσεις βγάζει και το insanity. Στο modern classic για να σώσεις πρέπει να φτιάχνεις ink ribbons και το κάνει πιο δύσκολο. Το gameplay της Grace έχει πολύ ένταση. Κάπου με εκνεύρισε, να πω την αλήθεια. Γιατί ένιωθα ότι, και όταν λέω με εκνεύρισε, δεν με εκνεύρισε το gameplay όταν με άφηνε το παιχνίδι και έπαιζα. Με εκνεύρισε όταν το παιχνίδι με τεχνητό τρόπο προσπαθούσε να ανεβάσει την ένταση, να με δυσκολέψει, να με τρομάξει. Εκεί με χάλασε λίγο. Δηλαδή, και καταλαβαίνω την προσέγγιση που προσπάθησαν να κάνουν. Ας πούμε, εγώ κατάλαβα ότι η Grace ουσιαστικά ήταν, γιατί ο director του παιχνιδιού ήταν ο ίδιος director που ήταν πίσω από το Resident Evil 7. Και όταν βγήκε το Resident Evil 7, ουσιαστικά είχαμε να κάνουμε ένα χαρακτήρα, τον Ethan Winters, στο Resident Evil 7, ο οποίος ήταν ένας άπειρος χαρακτήρας, ευάλωτος. Το ίδιο μας έκανε και εδώ πέρα με την Grace, το οποίο όμως ήταν πάρα πολύ ευάλωτη. Δηλαδή, τραυλίζει, παραπατάει, δηλαδή θεωρώ ότι ήταν too much. Δηλαδή από ένα σημείο και μετά του παιχνιδιού ένιωθες ότι δεν είχε εξελιχθεί σαν χαρακτήρας η Grace. Ναι, μεν κάπου όταν βρίσκεσαι στο άρκ που συναντιέται με τον Leon δείχνει εκεί κάποια έχνη αυτοπεποίθησης, αλλά συνεχίζει το ίδιο τροπάρι. Γενικά πάντως το gameplay της Grace είναι πολύ τρομακτικό στο πρώτο run. Θυμίζει σε κάποια σημεία κλασικό Resident Evil, αλλά φαίνεται ότι έχουν πάρει τη συνταγή του Resident Evil 7 στα σημεία που Ethan Winters έπρεπε να κάνει hide and seek από τη μάνα των Bakers, ας πούμε, από τον ίδιο τον πατέρα των Bakers, ας πούμε, και δεν μπορείς να κάνεις κάτι μέχρι να ολοκληρώσεις κάποιο objective και μετά
να σε αφήσει στην ησυχία σου, να κάνεις εξερεύνηση. Εδώ πέρα αυτό είναι συνεχές. Από τα ίδια τα ζόμπι τα οποία είναι τα καλύτερα ζόμπι που έχουμε δει ποτέ σε Resident Evil, μέχρι και τους stalkers, ας το πούμε, οι οποίοι εμφανίζονται σε διάφορα σημεία και πρέπει να τους φας ή να τους αποφύγεις. Σε κάποια σημεία, επαναλαμβάνω, με εκνεύρισε γιατί με τεχνητό τρόπο προσπαθούσε το παιχνίδι να με τρομάξει, να μου ανεβάσει την ένταση. Ενώ μπορούσε να το κάνει λίγο πιο οργανικά. Βέβαια αυτό είναι υποκειμενικό. Αλλά η συνολική εμπειρία στο τέλος είναι εκπληκτική. Δεν το συζητάμε. Τώρα, αυτό που με χάλασε, πραγματικά με χάλασε στο gameplay με την Grace, είναι όταν πας στο υπόγειο, έχεις ένα εκπληκτικό σημείο το οποίο όντως είναι από τα πιο τρομακτικά της σειράς Resident Evil. Είναι φοβερή εμπειρία να το ζήσει κάποιος, να το παίξει. Μόλις τελείωσε, που πρέπει να βάλεις 3 βίσματα για να ουσιαστικά και παίζεις ένα αλλάξει, ξεκλειδώνεις περιοχές με φως, σκοτάδι κτλ. Και παίζεις με το φως και το σκοτάδι για να είσαι ασφαλής κτλ. Και ουσιαστικά είναι ένας τεράστιος γρίφος όλος ο χάρτης του basement στο Road Hills. Μόλις ξεμπερδέψεις από αυτό, σε ξαναρίχνει πάλι. Σε πάει στο water treatment plant και πρέπει να κάνεις πάλι το ίδιο, αλλά αυτή τη φορά αντί για βίσματα να κάνεις, ουσιαστικά είναι μια μικρογραφία αυτού που έκανες στο υπόγειο του Road Hills, και ξαφνικά πας στο water treatment plant και πρέπει αντί για 3 βίσματα έχεις 3 διακόπτες, παίζεις hide and seek και ενεργοποιείς 3 διακόπτες. Αυτό με χάλασε λίγο, αυτό μου έδειξε λίγο ότι εκεί κάπου είναι και το μόνο, μπορώ να πω, είναι το σημείο που κάνει κοιλιά το παιχνίδι, για μένα, ναι, με την έννοια ότι πρέπει να κάνω περίπου το ίδιο τώρα για να προχωρήσω. Ενώ θα μπορούσαν να είχαν αναπτύξει λίγο περισσότερο το χάρτη, να είχαν κάνει διαφορετικό το objective, ας πούμε, το τι έπρεπε να κάνω εκεί πέρα, με την ίδια ένταση, με τον ίδιο stalker και τα λοιπά, αλλά να έκανες διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή πάλι είχαμε 3 βίσματα, τώρα 3 διακόπτες, ας πούμε. Εντάξει, οκ. Τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω, αυτό με χάλασε λίγο. Ένιωθα ότι κάπου δημιουργικά εκεί πέρα κάπου το έχασαν, ότι υπήρχε μια επαναληψιμότητα εκεί πέρα. Εντάξει, οκ, δεν τρέχει τίποτα. Δεν ήταν άσχημη εμπειρία, αλλά πιστεύω ότι θα μπορούσαν να το είχαν κάνει διαφορετικά. Πάμε στο Λιόν. Στο πρώτο κομμάτι, 50% του παιχνιδιού, ουσιαστικά έχεις κάποια segments που παίζεις με τον Λιόν, τα οποία ενεργούν καθαρά για να ξεδώσεις. Γιατί είναι τέτοια η πίεση που νιώθεις και η ένταση στο gameplay με την Grace, που όταν έρχεται η ώρα να παίξεις με τον Leon, νιώθεις ότι έρχεσαι να πάρεις το αίμα σου πίσω. Και όντως, ναι μεν, είναι full action oriented και ουσιαστικά το horror έχει να κάνει με το body horror πιο πολύ και με το gore στοιχείο, το gameplay του Leon όσον αφορά το horror. Αλλά ρε φίλε, το χρειάζεσαι. Δηλαδή λες, ναι, τώρα θα δώσω ξύλο. Όντως την πετυχαίνουν αυτή την ισορροπία. Μετά που πας στη Raccoon City και πας με το Leon, εκεί είναι κυριολεκτικά σαν να παίζεις μια πολύ ωραία version του Resident Evil 4. Έχει τα πάνω και τα κάτω το gameplay, αλλά είναι ευχάριστο το gameplay του Leon. Είναι διασκεδαστικότατο. Σε πάει από διάφορα σημεία, γίνεται το fan service, ας πούμε, σε πάει από διάφορα σημεία τα οποία ο ίδιος ο Leon τα ξαναθυμάται κτλ. Έχει 2 φοβερές στιγμές μέσα στο παιχνίδι που είναι από το Resident Evil 2. Βέβαια να πω ότι έχουν βάλει πλάνα από το Resident Evil 2 το remake αναγκαστικά για να μπορεί να δένει οπτικοακουστικά λόγω τεχνολογίας. Δεν μπορούν να βάλουν από το original παιχνίδι που είχε βγει το 98. Όπως και να έχει, είναι το καλύτερο Resident Evil που έχει βγει ποτέ. Αυτή τη στιγμή, έτσι πως είναι η fan base του Resident Evil, είναι λίγο περίεργα τα πράγματα. Για κάποιους παραμένει το Resident Evil 2. Για κάποιους παραμένει το Resident Evil 1, το remake που είχε βγει στο GameCube το 2002. Για κάποιους παραμένει το Resident Evil 7 ως το πιο τρομακτικό. Εγώ δεν συγκρίνω τα παιχνίδια Resident Evil με το ποιο είναι πιο τρομακτικό
ή λιγότερο τρομακτικό ή ποιο είναι πιο action, γιατί και για κάποιους είναι και το Resident Evil 4, έτσι. Κάποιοι γνώρισαν το Resident Evil με το Resident Evil 4. Εγώ για να πω την αλήθεια κοιτάω ποια είναι η πιο συμπαγής εμπειρία. Και το Resident Evil Requiem δεν είναι η πιο συμπαγής εμπειρία. Είναι μέσα στις πιο συμπαγείς εμπειρίες, ή ας το πούμε έτσι, εμπειρίες που η Capcom δοκιμάζει καινούργια πράγματα και όντως το ευχαριστιέσαι και το εκτιμάς. Αλλά δεν είναι η πιο συμπαγής εμπειρία Resident Evil, παιδιά. Και για να μην χρεωθώ ότι το σκέφτομαι αναχρονιστικά και ότι εντάξει, απλά Γιάννη, έχεις κολλήσει στην παλιά εποχή το Resident Evil και αυτά. Όχι, δεν έχω κολλήσει στην παλιά εποχή το Resident Evil, γιατί έχω λιώσει το Resident Evil 5, έχω λιώσει και το Resident Evil 6, αν και ξέρω ότι ξεφεύγουν πάρα πολύ μακριά από τη συνταγή το Resident Evil. Για μένα είναι το παιχνίδι το οποίο έχει, από τα πιο καινούργια, το οποίο έχει την πιο συμπαγής εμπειρία ως προς το gameplay του, το τι κάνει και πώς λειτουργεί σαν παιχνίδι, σαν gameplay, σαν video game. Από τα πιο πρόσφατα, δεν θα βάλω μετά από το Resident Evil 7 και μετά, για μένα είναι το Resident Evil 2 Remake. Έχει την πιο συμπαγής εμπειρία. Είναι το ίδιο διασκεδαστικό όπως το Requiem? Όχι. Πρέπει να είσαι συγκεκριμένου τύπου παίχτης στα Resident Evil για να πεις ότι είναι πιο συμπαγής εμπειρία το Resident Evil 2. Γιατί αν είσαι άνθρωπος που σου αρέσει η μεθοδική εξερεύνηση και ότι βλέπεις συνολικά το χάρτη σαν ένα μυστήριο και όχι απλά να κάνεις objectives μέσα στο παιχνίδι, το Resident Evil 2 είναι το παιχνίδι σου. Το Resident Evil 2 Remake. Αυτή είναι και η ομορφιά του Resident Evil 1, του Remake. Με την έννοια ότι ο χάρτης του είναι αξεπέραστος με τον τρόπο που λειτουργεί, με τα shortcuts, αυτά που γίνονται, από πού μπορεί να περάσεις, οι διαδρομές που σου δίνει και τα λοιπά, που ξεκλειδώνει στην πορεία και τι επιλογές κάνει ο παίκτης. Γιατί έκανα μια ιεράρχηση στους χάρτες, ας πούμε, ένα για μένα Resident Evil 1 Remake, Resident Evil 2 Remake, και μετά βάζω το Requiem, έτσι, και μιλάω για το χάρτη του Road Hills, έτσι. Επειδή όμως δεν είναι συνολικά όλο το παιχνίδι σαν το Road Hills στο Resident Evil Requiem, η συμπαγής εμπειρία χάνεται. Και είναι λογικό να χάνεται, γιατί έχεις να κάνεις με δύο διαφορετικά gameplay, που μετά αλλάζεις περιοχή, φεύγεις, ξεκινάς από το Elbridge, ας πούμε, στο Greenwood, πας στο Road Hills που είναι στα outskirts του Raccoon City, μπαίνεις στο Raccoon City μετά, πας σε εργαστήρια, δηλαδή αλλάζεις πολλές περιοχές, διαφορετικά στυλ, setting, περιβάλλοντα κτλ. Λογικό να μην έχει μια συμπαγής εμπειρία, με την έννοια που το εννοώ, έτσι, δεν το λέω με αρνητικό τρόπο, αλλά εννοώ σαν πακέτο. Πού κινείσαι, πώς είναι κάποια πράγματα σταθερά, δεν αλλάζουν. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη στο Resident Evil 2 Remake δεν παραπατάει ο χαρακτήρας. Ο χειρισμός του είναι απόλυτος. Η κίνησή του είναι απόλυτη. Ενώ με την Grace, ας πούμε, παραπατάς. Όταν πανικοβάλλεται και τα δύο και κάποιο stalker, έχεις κάποιο sequence στο οποίο συμβαίνει αυτό το πράγμα, παραπατάει. Δηλαδή, κάνεις μπροστά και φεύγει πιο μπροστά από ό,τι θέλεις εσύ και πρέπει να κάνεις πάλι πίσω και παραπατάει, ας πούμε. Δεν την ελέγχεις απόλυτα. Και το κάνει αυτό επίτηδες η Capcom και λογικό είναι για να ανεβάσει την ένταση. Έξυπνη ιδέα. Αλλά σε κάποιους μπορεί να μην άρεσε αυτό και δεν άρεσε. Γιατί θέλαν αυτό τον απόλυτο χειρισμό. Γιατί σου λέει, αν εγκλωβιστώ εγώ ή κάνω κάτι λάθος, ξέρω ότι το έκανα εγώ το λάθος. Όχι ότι το ίδιο το παιχνίδι με τεχνητό τρόπο μου ανεβάζει την ένταση. Εν κατακλείδη, είναι ένα εξαιρετικό Resident Evil παιχνίδι. Είναι must buy. Είναι μια φοβερή εμπειρία. Απλώς σε κάποιους ίσως να μην υπάρχει αυτή η επαναληψιμότητα. Για μένα υπάρχει επαναληψιμότητα. Και το παιχνίδι σου δίνει τα εργαλεία για να το επαναλάβεις και σε μεγαλύτερο επίπεδο δυσκολίας. Η Capcom έχει κάνει εξαιρετική δουλειά σε πολλά πράγματα. Έχει πάρει πράγματα από το Resident Evil 7. Έχει πάρει πράγματα ως προς την προσπάθεια να ενώσει τα δύο gameplay ως προς τη σειρά, τη χρονική
Το έχει κάνει ωραία, έχει πάρει πολύ καλά μαθήματα η Capcom σε αυτό, το έδεσε πάρα πολύ ωραία. Μου άρεσε ότι στα σημεία που εμφανίζει το Leon πάει από διαφορετικό σημείο είναι ήδη η Grace, συναντιέσαι σε ένα κομβικό σημείο, προχωράει η ιστορία, συναντιούνται δύο χαρακτήρες, ξαναχωρίζονται, δηλαδή όλο αυτό γίνεται με μαεστρία. Επίσης είναι το πιο κινηματογραφικό Resident Evil παιχνίδι και καλύτερες ερμηνείες, προσγειωμένες ερμηνείες που έχω δει. Είναι must buy το παιχνίδι, είναι διασκεδαστικό, έχει τα αρνητικά του, έχει τα θετικά του, αλλά είναι φοβερά διασκεδαστικό παιχνίδι, κάνει κάποια πράγματα καταπληκτικά για τη σειρά, φτιάχνει, δηλαδή αν το Resident Evil το 7 ξανά έθεσε στις ράγες το franchise, το έβγαλε από το action, το ξανάφερε στον δρόμο, το Resident Evil Recon φέρνει μια πολύ ωραία ισορροπία. Αυτό εν ολίγης από μένα. Δεν μπορώ να βάλω βαθμολογία. Δεν μπορώ να βάλω βαθμολογία γιατί αγαπάω το franchise του Resident Evil, δεν μπορώ να βάλω βαθμολογία. Είναι σαν να λες είμαι φαν του Mario, ας πούμε, για κάποιον που είναι καθαρά Nintendo fan και Mario fan, και να προσπαθεί να βάλει βαθμολογία στα παιχνίδια του Mario. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Γιατί είναι ένας αγαπητός χαρακτήρας, τέλος. Το ίδιο συμβαίνει και για μένα για το Resident Evil. Δεν μπορώ να βάλω βαθμολογία. Ακόμα και το χειρότερο Resident Evil, που για μένα είναι το 6, δεν θα του βάλω βαθμολογία. Είναι Resident Evil. Ξέρω όμως είναι το χειρότερο της σειράς. Από τα main entry μέσα στη σειρά, στο franchise του Resident Evil. Έτσι. Και ξέρω πολύ καλά ότι για κάποιους ήταν πάρα πολύ διασκεδαστικό. Τους άρεσε αυτή η δράση. Οκ. Αλλά για μένα είναι το Resident Evil Requiem, για μένα είναι ένα must buy παιχνίδι, απίστευτα διασκεδαστικό. Έχουν ιδίως το πρώτο κομμάτι στο Road Hills, Chronic Center, Care Center, πώς το λένε, έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά εκεί πέρα Capcom. Από εκεί και μετά έχει ένα pacing, το παιχνίδι είναι διασκεδαστικό, ok κτλ. Αυτό, να πω και κάτι τελευταίο που δεν μ' άρεσε να το πω έτσι από το παιχνίδι, ήταν όταν φτάνει ο Λιόν στην Raccoon City, τελειώνει αυτό που χρειάζεται να κάνει για να ανοίξει την πύλη που πάει προς το κέντρο της πόλης. Εκεί το κυνηγητό με τη μοτοσυκλέτα μου θύμισε Resident Evil 6. Ήταν ό,τι πιο αχρίαστο χρειαζόταν να γίνει. Δεν υπήρχε λόγος πραγματικά να το βάλουν αυτό. Όπως και να έχει όμως, μου έκανε εντύπωση ότι εμφανίσαν εκεί τα σκυλιά, τα μεταλλαγμένα σκυλιά, τα οποία εμφανίζονται μόνο εκεί, ενώ θα μπορούσαμε να είχαμε ένα διαφορετικό, ας το πούμε έτσι, setting, που να έχουμε και τα σκυλιά σαν εχθρούς και θα δίνει πολύ, θα μας έδινε έντονο gameplay. Μου άρεσε που ισορροπήσανε αυτά τα πράγματα μέσα στο παιχνίδι, ήταν διασκεδαστικό, πέρασα καλά, θα το ξαναπισκεφτώ σαν παιχνίδι, αλλά επαναλαμβάνω, αν είναι το καλύτερο Resident Evil, σε αυτή την απάντηση, παιδιά, για ο κάθε άνθρωπος, για μένα δεν είναι το καλύτερο Resident Evil. Γιατί εγώ μετράω την εμπειρία ως συμπαγής εμπειρία. Για μένα η πιο συμπαγής εμπειρία των τελευταίων χρόνων είναι το Resident Evil 2 Remake. Γιατί είμαι πιο πολύ αυτό που λέμε της μεθοδικής εξερεύνησης και ότι παίζω με ένα χαρακτήρα, ένα ολόκληρο campaign και το τελειώνω με ένα χαρακτήρα και βλέπω την εξέλιξη του χαρακτήρα μέσα σε όλο το campaign. Και αυτό το λέω γιατί νομίζω ότι έκανε κάτι πολύ εμφυές η Capcom και το έκανε και στο Resident Evil 0, αν και το Resident Evil 0 δεν είναι τα πιο επιτυχημένα της σειράς για διάφορους λόγους. Η Grace σαν χαρακτήρας, ναι μεν συνδέεται με έναν φοβερό χαρακτήρα όπως είναι η Αλίσσα Ashcroft, συνδέεται με τα γεγονότα του Raccoon City, του Outbreak και του παιχνιδιού του Outbreak, αλλά δεν θα μπορούσε, δεν είναι χαρακτήρας ο οποίος μπορεί να τραβήξει μια ολόκληρη IP από μόνος του. Δηλαδή, το ότι έχεις, δηλαδή άμα δείτε κιόλας και τις αντιδράσεις όταν αποκάλυψαν το τρέιλερ που δείχνει ότι θα είναι και ο Λιόν σαν χαρακτήρα στο παιχνίδι, με το που είδαν το Λιόν τρελαθήκανε. Ουσιαστικά η Grace
μας δίνει την horror survival εμπειρία, πραγματικά την καθαρά horror survival εμπειρία μέσα στο παιχνίδι, αλλά σαν χαρακτήρας ο Star, δηλαδή που κρατάει το παιχνίδι και το φέρνει στα ίσια του, πώς το λένε, και δεν αφήνει περιθώρια αμφισβήτησης, είναι ο Leon. Μιλάω για την εικόνα του παιχνιδιού προς τα έξω, δεν μιλάω για το gameplay, έτσι. Και τα δύο gameplay έχουν την ισορροπία τους, έχουν τα δικά τους, έτσι, μέσα στο παιχνίδι. Αλλά η Grace σαν χαρακτήρας από μόνη της δεν μπορεί να τραβήξει ένα ολόκληρο παιχνίδι από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν είναι Chris Redfield, δεν είναι Claire Redfield. Και εδώ είναι και οι ενστάσεις που πολλοί κόσμος είχε όταν πρωτοεμφανίστηκε ο Ethan Winters. Αλλά επειδή ήταν τέτοια η δομή του Resident Evil 7, να το πω έτσι πολύ απλά, μπόρεσε και επειδή είχε ξενερώσει και ο κόσμος και το ξανάφερε το παιχνίδι πάλι στο horror στοιχείο του, δεν ασχολήθηκε και πολύ ο κόσμος με το χαρακτήρα του Ethan Winters. Ασχολήθηκε ότι είχε να κάνει πάλι με ένα Resident Evil το οποίο είναι τρομακτικό. Από εκεί και μετά όμως αρχίζει ο κόσμος και ζητάει για κάποια άλλα πράγματα. Και η Grace σίγουρα δεν είναι ο χαρακτήρας ο οποίος θα μπορούσε να τραβήξει ένα ολόκληρο παιχνίδι από μόνος σαν χαρακτήρας. Δηλαδή ο Leon, μαζί με τον Leon φτιάχτηκε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Με λίγα λόγια, τι είπανε, θα έχουμε έναν ευάλωτο χαρακτήρα, άπειρο, την Grace και έναν βετεράνο. Και θα συνδυάσουμε δύο διαφορετικά gameplay. Και πολύ σωστά ότι αν το παιχνίδι βασιζόταν καθαρά στο gameplay της Grace και ήταν ένα campaign 15-20 ώρων, θα κούραζε πάρα πολύ. Εάν το κάνανε σκέτο με το Leon, θα το κάνανε Resident Evil 4. Τι αποφασίσανε? Πολύ σοφά, δέσανε τις ιστορίες των δύο χαρακτήρων, με μαεστρία καταφέρανε και φτιάξανε ένα μείγμα με segments και εναλλαγές μεταξύ των δύο χαρακτήρων και βγήκε αυτό που βγήκε, το Resident Evil Requiem. Αλλά λόγω της φύσης του, με τον τρόπο που το κάνει, δεν το κάνει μια συμπαγής εμπειρία όπως είναι, ας πούμε, το Resident Evil 2 Remake. Γι' αυτό και θα υπάρξουν σίγουρα κάποιοι οι οποίοι θα προτιμήσουν, θα πούνε εξαιρετικό το Resident Evil Requiem, αλλά θα πούνε προτιμώ το Resident Evil 2 Remake, ας πούμε. Εμένα μου πείτε την άποψή μου. Νομίζω έχουν καταφέρει να κάνουν πάρα πολλά εξαιρετικά πράγματα στην Capcom για το παιχνίδι, αλλά έτσι, ρε παιδιά, βάλτε λίγο το Resident Evil 1 το remake, όσοι το έχετε από Steam, κονσόλα, όπου το έχετε, που το παίζετε, πάρτε έναν από τους δύο χαρακτήρες και πηγαίνετε εκεί πέρα που είναι η μεγάλη τραπεζαρία, το Diner Room στην έπαυλη Spencer, και απλά αφήστε λίγο το χαρακτήρα ακίνητο εκεί πέρα. Η ατμόσφαιρα που έχει αυτό το παιχνίδι, ακόμα η Capcom δεν έχει καταφέρει να την ξεπεράσει. Και θα σας πω για κάτι, ρε παιδιά, δηλαδή πραγματικά είμαι σίγουρος ότι αν κάτσουν και ασχοληθούν, γιατί έχουν τα μυαλά και τη μαεστρία να το κάνουν, όταν θα αποφασίσουν να το πάρουν αυτό και να προσπαθήσουν να το εξελίξουν και να μας το φέρουν με ένα καινούριο τίτλο, να πω ότι στο Requiem σε κάποια σημεία πάνε να το καταφέρουν αυτό, αλλά λόγω της φύσης, με τον τρόπο που λειτουργεί το πράγμα, δεν μπορεί να γίνει, γιατί δεν έχει σημεία παύσης το παιχνίδι. Δηλαδή με την Grace, ας πούμε, το μόνο σημείο παύσης που έχεις είναι σε κάποια σημεία στο υπόγειο που υπάρχει ηρεμία. Μετά το παιχνίδι ουσιαστικά είναι πάλι σε ένταση. Έχεις ένταση. Αλλά αυτό το πράγμα που έχουν πιάσει σαν ατμόσφαιρα στο Resident Evil 1 Remake του 2002 δεν υπάρχει πουθενά πραγματικά, ακόμα αν δεν το έχουν ξεπεράσει. Και σε πάρα πολλά διάφορα σημεία η δουλειά που έχει γίνει. Το θεωρώ αξεπέραστο αυτή τη στιγμή παιχνίδι. Γι' αυτό και υπάρχει πολλοί κόσμος που το ξαναεπισκέπτεται, το ξαναπέζει και το θεωρεί αριστόργημα. Εγώ θα έλεγα κιόλας ότι είναι εκτός συναγωνισμού, είναι κάπου εκεί ψηλά, στο βάθρο και δεν το ακουμπάς. Γι' αυτό πιστεύω και η Capcom
δεν έχει ασχοληθεί ακόμα να το πειράξει και να το κάνει remake. Μια καλή ευκαιρία να μας δώσει αυτή την ατμόσφαιρα ή να προσπαθήσει να το ξεπεράσει αυτό είναι όταν θα έχουμε το Resident Evil Code Veronica, που θα έχουμε την Claire. Γιατί όπως έκλεισε ένας κύκλος τώρα για το Leon, πρέπει να κλείσει και ένας κύκλος για την Claire, πρέπει να κλείσει και ένας κύκλος και για τον Chris. Και σιγά σιγά να έχουμε καινούριους χαρακτήρες, οι οποίοι να μπορούν να τραβήξουν από μόνοι τους όμως μία IP. Μην είναι αυτό το πράγμα πάω να κάνω ένα παιχνίδι με 3 διαφορετικά gameplay και ένα campaign, ας πούμε, ή 2 διαφορετικά gameplay. Το Requiem για μένα ήταν μια εξαιρετική ιδέα, υλοποιήθηκε. Δεν είναι η πιο συμπαγής εμπειρία που έχω ζήσει σε Resident Evil, αλλά είναι ένα εξαιρετικό Resident Evil. Πέρασα πάρα πολύ ωραία, θα το ξαναεπισκεφτώ πάλι. Εκπληκτική σχεδίαση, εκπληκτικά πράγματα. Για μένα όμως, σαν συμπαγής εμπειρία, παραμένει το Resident Evil 2 Remake. Το ξέρω, μπορεί να ακούγουμε λίγο αναχρονιστικός, ας πούμε, για αυτά, αλλά εγώ σαν Γιάννης είμαι πιο πολύ της μεθοδικής εξερεύνησης. Επίσης, σε κάποια πράγματα, είπα κάποια πράγματα που μπορεί να με ενόχλησαν. Τώρα από εκεί πέρα, αυτά τα πράγματα δεν με ενόχλησαν στο να βάλω πολύ ψηλά τον πύχη σαν τελικό αποτέλεσμα για αυτό που μου έδωσε το παιχνίδι. Αυτό είναι ο λίγης. Να περνάτε καλά. Και θα πω και άλλα πράγματα για Resident Evil. Έτσι αραιά και δεξιά και αριστερά. Προσωπικές απόψεις επαναλαμβάνω. Εμένα μου πήρε περίπου στις 15 ώρες και 30 λεπτά, 33 λεπτά, 15 ώρες και 33 λεπτά το πρώτο run. Το έπαιξα στο Modern το έπαιξα, όχι Modern Classic. Τώρα θέλω να δοκιμάσω και το Modern Classic και μετά Insanity και τα λοιπά και πάμε λέγοντας. Αυτό είναι ο λίγης. Για γραφικά και τα λοιπά τα είπα στην αρχή του review. Είναι must buy ο τίτλος, δεν το συζητάμε. Νομίζω το έχει καταλάβει περισσότερος κόσμος. Απλά εγώ ήθελα να κάτσει και λίγο το hype, γιατί γενικά εμένα δεν μου αρέσει το hype ή να hypeάρω πράγματα. Θέλω να βλέπω τα πράγματα μακροπρόθεσμα, τι έχει να δώσει κάτι. Έτσι. Και το Resident Evil Requiem έχει να δώσει πάρα πολλά πράγματα μακροπρόθεσμα και φαίνεται ότι έχουν χτίσει μια εκπληκτική βάση. Γι' αυτό και λοιπόν θα έχουμε 2 DLC τα οποία θα έρθουν το ένα μετά το άλλο όταν θα τα ανακοινώσει η Capcom. Αυτό είναι ο λίγης, παιδιά, να περνάτε καλά, να είστε καλά, στο πανηδίν.